Ανάβησος, κοινότητα παλαιάς Φωκαίας. Γύρω γύρω ένα ήρεμο και γαλήνιο τοπίο, πλημμυρισμένο στο γαλάζιο του ουρανού και το καφέ και πράσινο της γης, στολισμένο επί κύρα χρώματα των λουλουδιών και των καρπών οποροφόρων δένδρων. Διάχυται στην πεντακάθαρη ατμόσφαιρα οι οσμές από άνθη και βότανα της εξοχής, αναμειγνύονται με τη μυρωδιά της θάλασσας όπου μεταφέρει απαλή άβρα από την κοντινή ακτή. Το διακριτικό θρώισμα των φύλων εναλλάσσεται με το βουητό των μελισσών και το κεράδισμα των πουλιών και ενίοτε συνηχούν αρμονικά στην απόλυτη ησυχία. Περιβάλλον ιδανικό για ψυχική και σωματική ηρεμία, ξεκούραση, ξενιασιά. Σε αυτό τον ειδικό σκηνικό, ανάμεσα σε μικρές εξοχικές κατοικίες και αγκαλιά με την πλούσια φύση, δεσπόζει αγέροχο το κτίριο του γυροκομείου της εστίας Κωνσταντινουπόλεως. Αληθινό καμάρι και καύχημα όλων των Κωνσταντινουπολιτών. Δίνοντας το στίγμα του μεγαλείου ψυχής και της φιλανθρωπίας που χαρακτηρίζει όλη την Κωνσταντινουπολίτικη κοινωνία, η ζεστή αυτή φωλιά δημιουργήθηκε με πολλή αγάπη από αναρρύθμιτες δωρεές Κωνσταντινουπολιτών από όλο τον κόσμο. Λειτουργεί αδιάκοπα από το 1986, παρέχοντας στέγη σε γέροντες και γερόντισσες με κωνσταντινουπολίτικη και μικρασιατική καταγωγή που μετήκησαν στην Ελλάδα κάτω από δύσκολες συνθήκες και περιστάσεις, αντιμετωπίζοντας πολλές δυσκολίες, ακόμη και αυτήν τη στοιχειώδη ανάγκη της στέγασης. Πώς όμως γεννήθηκε το όραμα για το θαυμαστό αυτό έργο και πώς έλαβε σάρκα και οστά? Όλα ξεκίνησαν το έτος 1978, όταν μια ομάδα από Κωνσταντινουπολίτες άρχισαν να κάνουν τις πρώτες σκέψεις για τη δημιουργία ενός χώρου που θα στεγάσει απόρους, άκληρους και αναξιοπαθούντες συμπολίτες των κάποιας ηλικίας, που αντιμετώπιζαν μοναξιά, εγκατάλειψη ή ακόμη και υπαρκτό πρόβλημα επιβίωσης λόγω ατυχών συγκυριών. Έτσι, με σκοπό την υλοποίηση της ιδέας περί ενός γυροκομείου, αποφασίστηκε να συσταθεί ένα σωματείο με τον τίτλο Εστία Κωνσταντινουπόλεως, με επικεφαλής πρωτοβουλίας τον Παράσκο Καλαβίτσογλου, πρώτο πρόεδρο αυτής. Το νέο Διοικητικό Συμβούλιο της Εστίας Κωνσταντινουπόλεως προχώρησε άμεσα σε συγκρότηση της Επιτροπής Ανεγέρσεως και Εξοπλισμού του Γυροκομείου από επωνύμους Κωνσταντινουπολίτες με πείρα στα κοινά υπό την προεδρία του Ορέστη Λουρίδη, Προέδρου του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Λένε ότι η αρχή είναι το ίμιση του παντός και στην περίπτωση του γυροκομείου έγινε με την εξέβραση του καταλήλου οικοπαίδου για την ανοικοδόμηση. Ήταν το έτος 1980 όταν το ζεύγος Παύλου και Έλλης Σαμαρά, ανταποκρινόμενο πρόθυμα στο αίτημα της διοικήσεως της Εστίας Κωνσταντινουπόλεως, προέβη στην πολύ σημαντική δωρεά του αναγκαίου για την ανέργηση του γυροκομείου οικοπαίδου, συνολικού εμβαδού 5,5 στρεμμάτων. Με την απόκτηση του οικοπαίδου εντάθηκαν και οι πολύπλευρες προετοιμασίες σε νομικό και τεχνικό επίπεδο για να προχωρήσουν άμεσα οι αναγκαίες εργασίες. Τη σχετική άδεια υπέγραψε η Υπουργός Άννα Συνοδεινού, ενώ παράλληλα επετεύχθη με προσωπική παρέμβαση του Πρωθυπουργού η αύξηση του συντελεστού δόμησης από 7,5% σε 25%, επιτρέποντας συνολικά δόμηση 1.400 τετραγωνικών μέτρων. Ο Κωνσταντινουπολίτης αρχιτέκτον Κωνσταντίνος Εμμανουηλίδης, προσφέροντας αφιλοκερδώς τις υπηρεσίες του, ανέλαβε τον σχεδιασμό και την μελέτη του έργου, ενώ επίσης ο συμπολίτης μας αρχιτέκτον Χρήστος Ιωαννίδης προσεφέρθηκε αυτός αφιλοκερδώς να αναλάβει την επίβλεψη εκτέλεσης του έργου μετά την έναρξή του. Την Κυριακή 29 Νοεμβρίου 1981 ετέθη με κάθε επισημότητα ο θεμέλιος λίθος του γυροκομείου, παρουσία πολυπληθούς κοινού Κωνσταντινουπολιτών που έσπευσαν να γίνουν μάρτυρες του πρώτου σημαντικού βήματος για την ανοικοδόμησή του. Η θεμελίωση αύξησε κατά πολύ την ελπίδα, την πίστη και το έμπρακτο ενδιαφέρον της Κωνσταντινουπολίτικης ομογένειας, που έβλεπε πλέον να πέρκει σάρκα και οστά το όραμα του γυροκομείου Κωνσταντινουπολιτών. Μεγάλος αριθμός από δωρητές προέβησαν αθρώα σε σημαντικές δωρεές, είτε χρηματικών ποσών είτε και ακινήτων, που συνεχίστηκαν καθ' όλη τη διάρκεια της προόδου του έργου και βοήθησαν τα μέγιστα στην κάλυψη των δαπανών για την ανέγερση αρχικά, αλλά και τον εξοπλισμό και τη λειτουργία του γυροκομείου στη συνέχεια.
Οι εργασίες ανοικοδόμησης προχώρησαν με εντατικούς ρυθμούς υπό την επίβλεψη της Επιτροπής, στην οποία μετήχαν επικουρικά και επώνυμοι Κωνσταντινουπολίτες, επιχειρηματίες με πλούσια δραστηριότητα και εμπειρία στον τομέα οικοδομών. Με την αγαστή συνεργασία όλων κατέστη δυνατή η περάτωση της οικοδόμησης αλλά και του εξοπλισμού του γεροκομείου Κωνσταντινουπολιτών τον Ιούνιο του 1986. Τα επίσημα εγγένεια έγιναν με κάθε λαμπρότητα την Κυριακή της 28 Σεπτεμβρίου του ιδίου έτους, παρουσία επισήμων, αρχιερέων, κληρικών, πολλών πιθανών μελών της Κωνσταντινουπολίτης κοινωνίας και πλήθους κόσμου. Τον αγιασμό των εγγενείων τέλεσε ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Μύρων κ. Χρυσόστομος Κωνσταντινίδης, ο οποίος ευλόγησε το θεάριστο έργο, εκπροσωπών και κομίζων τις ευλογίες και ευχές της αυτού Ιθουτάτης Παναγιώτου του Οικουμενικού Πατριάρχου Κυρίου Δημητρίου. Με έκδηλη χαρά αλλά και την υπερηφάνεια ζωγραφισμένη στα πρόσωπά τους, τα μέλη της διοικήσεως της Εστίας Κωνσταντινουπόλεως και της Επιτροπής Ανεγέρσεως και Εξοπλισμού, το ζεύγος δωρητών του οικοπαίδου Παύλος και Έλλη Σαμαρά και δεκάδες συμπολίτες μας που συνέδραμαν το έργο της Ανεγέρσεως, με πολλή συγκίνηση παρέστησαν στην τελετή εγγενείων, θαυμάζοντας με καμάρι το ολοκένουργιο και άρτια εξοπλισμένο γεροκομείο Κωνσταντινουπολιτών, που ήταν πανέτοιμο με το διοικητικό και το νοσηλευτικό προσωπικό του να φιλοξενήσει τους πρώτους τυχερούς ενίκους του. Σε σύντομο χρονικό διάστημα το γεροκομείο άνοιξε διάπλατα τη φιλόξενη αγκαλιά του για πολλούς σεβάσμιους γέροντες και γερόντισσες, που όχι μόνο εστερούν το μέχρι τότε μια αξιοπρεπή διαβίωση, αλλά και τη στοιχειώδη φροντίδα και περίθαψη. Το γεροκομείο Κωνσταντινουπολιτών ήδη από τις θεμελιώσεώς του τελούσε και τελεί υπό τις ευλογίες της Μητρός Εκκλησίας Κωνσταντινουπόλεως. Ιδιαίτερα δε ήταν από τις αναρρήσεώς του στον Οικουμενικό θρόνο και παραμένει μέχρι και επί των ημερών μας το ενδιαφέρον και η πατρική φροντίδα που έμπρακτα επιδεικνύει η αυτού Θεοτάτη Παναγιώτης ο Οικουμενικός Ημών Πατριάρχης Κύριος Βαρθολομαίος. Αλλά και ο μακαριστός Μητροπολίτης Ηρακλείας Κυρός Φώτιος, με την απαράμιλη κίνηση φιλανθρωπίας, εκκληροδότησε με διαθήκη του ένα σημαντικό χρηματικό ποσό στο γεροκομείο Κωνσταντινουπολιτών και ανακηρύχθηκε μέγας ευεργέτης αυτού. Σήμερα, μετά από 25 χρόνια συνεχούς λειτουργίας, συνεχίζει να προσφέρει θαλπορή, αγάπη και φροντίδα σε συνανθρώπους μας που έχουν πραγματική ανάγκη από μια ζεστή και φιλόξενη στέγη, παρέχοντάς τους με το έμπειρο προσωπικό του υπηρεσίες υψηλού επίπεδου σε σύντηση, καθαριότητα, ατομική υγιεινή και ιατρική υποστήριξη. Οι εγκαταστάσεις του εξυγχρονίζονται, ενώ πρόσφατα έχουν τοποθετηθεί στη στέγη του φωτοβολταϊκά πάνελ, τα οποία και το καθιστούν το πρώτο πράσινο γεροκομείο. Με το άγρυπνο ενδιαφέρον τους, τα μέλη του εκάστοτε Διοικητικού Συμβουλίου της Εστίας Κωνσταντινουπόλεως δίνουν αγώνα για την άσκηση μιας άρτιας οικονομικής διαχείρισης, φροντίζοντας διαρκώς για την εξασφάλιση των αναγκαίων πόρων όσο και την ορθολογιστική κατανομή των λειτουργικών δαπανών, λαμβάνοντας πάντα τις αναγκαίες αποφάσεις και ετεπευλημένα νόμιμα μέτρα με γνώμονα τα συμφέροντα του γεροκομείου, έχοντας απόλυτη συναίσθηση της αποστολής και της ευθύνης των για τη συνέχιση της απρόσκοπτης λειτουργίας του στα επερχόμενα δύσκολα χρόνια. Αντίστοιχα, και η διεύθυνση του γεροκομείου με ανάλογη υπευθυνότητα, ζήλο και επαγγελματισμό μεριμνά δια όλα τα θέματα που έχουν σχέση με την καθημερινότητα του γεροκομείου, την τήρηση του ιστορικού κανονισμού και εξασφάλιση των κατά το δυνατόν καλύτερων συνθηκών διαβίωσης και κάλυψης των αναγκών των ενίκων. Σε διαρκή αγαστή συνεργασία με τη διεύθυνση, οι έμπειροι υποϊσταμένοι και όλο το λοιπό νοσηλευτικό προσωπικό, με την εποπτεία του υπευθύνου ιατρού και τη βοήθεια του λοιπού προσωπικού, φροντίζουν για την περίθαλψη, την νοσηλεία και τη φροντίδα, την ατομική καθαριότητα, τη φαρμακευτική αγωγή και κάθε ανάγκη των ενίκων. Το γεροκομείο αποτελεί όντως μία όαση για όλους τους γέροντες και τις γερόντισσες που φιλοξενούνται σε αυτό. Οι ένικοι του έχουν την ευχέρεια να μετέχουν και σε ομαδικές δραστηριότητες για πνευματική εξάσκηση, ψυχολογική τόνωση και νοητική ενδυνάμωση, απασχολούμενοι πνευματικά με ασκήσεις και παιχνίδια,
πάντα υπό την έμπειρη καθοδήγηση ειδικών επιστημόνων, ψυχολόγου και γεροντολόγου. Συχνά οι ένοικοι απολαμβάνουν και τη φροντίδα νέων σπουδαστών επαγγελματικών σχολών κομμωτικής που φροντίζουν και για την κόμωση και τον καλοπισμό τους. Έχουν ακόμα τη δυνατότητα να ψυχαγωγούνται από παρέες και ομίλους επισκεπτών από καπί, σχολεία, πολιτιστικούς φορείς, μουσικοχορευτικές και θεατρικές ομάδες. Το γεροκομείο επισκέπτονται και τακτικά σπουδαστές διαιτητικής και διατροφολογίας για να γνωρίσουν τον τρόπο λειτουργίας της άρτια εξοπλισμένης κουζίνας του και να λάβουν γνώση σχετικά με την προετοιμασία των προσαρμοσμένων κατά περίπτωση στις ιδιαίτερες διατροφικές ανάγκες των ενίκων του ημερησίων γευμάτων. Ένα πολύ σημαντικό πυλώνα της λειτουργίας του γεροκομείου και της προσωπικής φροντίδας των σεβαστών γερόντων και γεροντισσών αποτελεί εδώ και χρόνια τώρα και από την πρώτη στιγμή που άνοιξε τις πύλες του η ανεκτήμητης αξίας προσφορά του σώματος των εθελοντριών κυριών που στηρίζουν με κάθε τρόπο το έργο του, αφιερώνοντας πολύτιμο χρόνο από προσωπικές, οικογενειακές, επαγγελματικές ή και άλλες υποχρεώσεις που έχει κάθε μία, επί 25 χρόνια μια εναλλασσόμενη στρατιά από κυρίες, αληθινές ηρωίδες, έρχονται καθημερινά στο γεροκομείο και προσφέρουν πολύτιμη εργασία όπου υπάρχει ανάγκη, επικουρώντας το μόνιμο προσωπικό. Άλλες φροντίζουν την καθαριότητα και την περιποίηση των ενίκων, άλλες αναλαμβάνουν το πλύσιμο και το σιδέρωμα των ρούχων των και όλες μαζί βοηθούν στο σερβίρισμα των γευμάτων και την σύντηση των ασθενών και ανήμπορων γερόντων. Κυρίως όμως προσφέρουν σε όσους ασθενούν ή ταλαιπωρούνται από τα γερατιά ένα ζεστό χάδι και 2 γλυκές κουβέντες παρηγοριάς και ανακούφισης, υποδεόμενος το ρόλο των φυσικών παιδιών που δεν απέκτησαν ποτέ ή που έχασαν πρόωρα κάποιοι από αυτούς. Και βεβαίως φροντίζουν πάντα να ψυχαγωγούν τους γέροντες με μουσικοχορευτικές εκδηλώσεις, προσφέροντες τους στιγμές χαράς, ξενιασιάς αλλά και γιορτινά δώρα. Πρωτοστατούν ακόμα στη διοργάνωση εκδηλώσεων όπως η κοπή της Βασιλόπιτας, το τσούγκρισμα πασχαλινών αυγών, τη βραδιά γεροκομείου, το χριστουγεννιάτικο μπαζάρ για τη συγκέντρωση εσόδων για το γεροκομείο. Συγκινητικό είναι και το ενδιαφέρον των Κωνσταντινοπολίτικων σωματείων με την έμπρακτη συμπαράστασή τους προς το γεροκομείο, είτε ψυχαγωγώντας τους γέροντες με επισκέψεις των, αλλά και πολλών μελών ή φίλων της εστίας που στηρίζουν το επιτελούμενο στο γεροκομείο έργο, είτε συμμετέχοντας σε διάφορες εκδηλώσεις, είτε με τακτικές και έκτακτες δωρεές, επώνυμες ή ανώνυμες, μεγάλες ή μικρότερες, άλλοι από το περίσσευμα και άλλοι από το ειστέρημά των, ανάλογα με τις δυνατότητές των, είτε με προσφερές γευμάτων που παραθέτουν εις μνήμη προσφυλών προσώπων των. Με την πάροδο του χρόνου έχει εκλείψει όλη αυτή η γενιά των ευεργετών που στάθηκαν αρρωγοί στην προσπάθεια ανέγερσης του γεροκομείου, βλέποντάς τον να ανοικοδομείται, να περατώνεται και να λειτουργεί. Όμως το όραμά των δεν πρέπει να θεωρηθεί ολοκληρωμένο. Παραμένει ευθύνη όλων μας, ατομική και συλλογική, να συνεχίσει να λειτουργεί και να προσφέρει τις υπηρεσίες του το γεροκομείο σε όσους συνανθρώπους μας έχουν την ανάγκη μιας φιλόξενης και ζεστής στέγης, ιδιαίτερα τις δύσκολες εποχές που διανύουμε με αυξημένες ανάγκες για κοινωνική προστασία. Οι σκυτάροι τώρα καλούνται να παραλάβουν οι νεότερες γενιές, παιδιά και απόγονοι όλων αυτών που μόχθησαν και έδωσαν αγώνα για να υπάρχει σήμερα το γεροκομείο. Πρέπει να διατηρήσουν ζωντανό το όραμα των γονέων και προγόνων τους για τη συντήρηση και συνέχιση της λειτουργίας του. Νέες γενιές αλτρουιστών και δραστήριων εθελοντριών δεσποίδων και κυριών θα κληθούν να ακολουθήσουν το παράδειγμα των μητέρων και γιαγιάδων των, που μέχρι σήμερα προσφέρουν εθελοντική εργασία στο γεροκομείο, ώστε να αποδείξουν ότι το πνεύμα της φιλανθρωπίας και αλληλεγγύης προς τον αξιοπαθούντα συνάνθρωπο είναι τόσο βαθιά ριζωμένο μέσα στη ρωμαϊκή ψυχή που δεν πρόκειται ποτέ να χαθεί. Ευχή και προσδοκία όλων, ο εορτασμός του Χρυσού Ιωβιλέου σε άλλα 25 χρόνια, διότι οι Κωνσταντινοπολίτες το μπορούμε και θα το κάνουμε πράξη.